νίκη, η οποία μας αφήνει και μία πικρή γεύση σε ό,τι αφορά το αποτέλεσμα, το σκορ, γιατί χάσαμε τουλάχιστον, να μην είμαι υπερβολικός, 4-5 κλασικές ευκαιρίες και μιλάω τετ-α-τετ. Θεωρώ λοιπόν ότι το παιχνίδι το είχαμε διαβάσει πάρα πολύ καλά, ξέραμε πως παίζει για την άλλη ομάδα. Σημειωτέων δε ότι η νίκη μας είναι ακόμα καλύτερη, έχει μεγαλύτερη σημασία όταν επιτυχάνεται απέναντι μιας πολύ καλής ομάδας, η οποία σε όλη τη διάρκεια του προβλήματος έχει δείξει εξαιρετικά στοιχεία και την εκτιμάμε και την σεβόμαστε ιδιαίτερα. Θεωρώ όμως ότι είμαστε πάρα πολύ συγκεκριμένοι, παίξαμε έτσι ακριβώς όπως έπρεπε να παίξουμε και δεν κινδυνεύσαμε καθόλου και η νίκη μας είναι δικαιότατη. Πιστεύετε ότι σας αφύπνισε και το ατυχές αποτέλεσμα στη Λαυριωτική και σήμερα παρουσιαστήκατε πολύ καλύτεροι? Όχι, αυτό δεν μας το συζητήσαμε όλη την εβδομάδα. Εμείς είπαμε κάθε παιδί το βλέπουμε ξεχωριστά. Για μας είχε τελειώσει μετά τη λήξη του αγώνα του Λαυρίου, τελείωσε το παιχνίδι εκείνο. Ούτε κοιτάμε βαθμολογίες, ούτε κοιτάμε να προσθέσουμε ένα καλό θέμα, να προσφέρουμε ένα πλούσιο ποδοσφαιρικό θέμα όπως το κάνουμε και βλέπουμε ότι έρχεται κόσμο στην ομάδα μας, στις Αιγίδες, και αυτό αποτελεί μια ικανοποίηση και για μας που συμμετέχουμε στους αγωνιστικούς χώρους, αλλά και για τη διοίκηση. Για τη συνέχεια, αυτά που λέμε από την πρώτη αγωνιστική, παιχνίδι-παιχνίδι, στο τέλος θα κάνουμε τη σούμα μας. Αν μπορούμε να κερδίσουμε κάποια παιδιά, να παρουσιάσουμε ένα καλό θέμα και το καλοκαίρι θα μπουν οι στόχοι.